Πώς τα βλέπεις όλα αυτά εσύ? Εγώ ουσιαστικά η στιγμή όπου με έκανε να ασχοληθώ με το άμεσα, με το κυπριακό ως θέμα έντονα ήταν το 2004 με το σχέδιο Ανάν, που με έκανε να μελετήσω ουσιαστικά τι γίνεται στην Κύπρο. Ήταν αυτό το σχέδιο που μας έφεραν οι Αγγλοαμερικανοί για δίθεν λύση. Τους έχουμε και σήμερα τους Άγγλους εκεί κάτω, δεν τους έχουμε? Ναι. Τους έχουμε και έχουμε και βάσεις εκεί, 2 βάσεις, οι οποίες ουσιαστικά εξυπηρετούν τα ανατοϊκά συμφέροντα στην περιοχή, οι οποίες ουσιαστικά είναι σαν μοίασμα στην ελεύθερη Κυπριακή Δημοκρατία, γιατί είναι βάσεις οι οποίες είναι κυρίαρχες, έτσι ονομάζονται. Δεν μπορεί η Κυπριακή Δημοκρατία να ελέξει αυτό το καθεστώς. Είναι αποτέλεσμα και αυτό το συμφωνιών της Ζηρίχης Λονδίνου. Μάλιστα. Για συνέχισε, γιατί σε διέκοψα στο μιλούσε για το σχέδιο Ανάν. Ένα σχέδιο το οποίο ουσιαστικά μας έκανε πολίτες δεύτερης, τρίτης και τέταρτης διαλογής στην ίδια την πατρίδα μας. Ήταν ένα σχέδιο ουσιαστικά τουρκοποίησης ολοκλήρου του νησού με τη δική μας υπογραφή. Δηλαδή το 1974, το 1963, το 1967 προσπάθησαν με τα όπλα να μας πάρουν. Τώρα το κάνουν πιο εύκολα με την υπογραφή μας. Ουσιαστικά ήταν μια ενυπόγραφη καταστροφή. Και ευτυχώς ψήφισε όμως. Ο λαός ψήφισε. Ο λαός το ακύρωσε. Ο λαός το ακύρωσε. Και αυτό είναι ένα αποτέλεσμα που πρέπει να σας ικανοποιεί. Μας ικανοποιεί όλους, φαντάζομαι. Δεν είναι? Ναι, η πολιτική ηγεσία όμως δεν πήρε τα μηνύματα του λαού. Που ποια ήταν? Ότι δεν θέλουμε τέτοια λύση. Δεν θέλουμε λύση της Ζωνικής της Κοινοτικής Ομοσπονδίας. Θέλουμε άλλη πορεία. Συνέχισε η πολιτική ηγεσία. Συγγνώμη, Αντώνη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Είναι τιμή για μας τους Κύπριους που ασχολείστε με αυτό το θέμα του απελευθερωτικού αγώνα του 55-59. Είναι τιμή μας γιατί με το αίμα και τις θυσίες των ηρώων του αγώνα δηλώσαμε ότι για μια φορά ότι στην Κύπρο γεννηθήκαμε και θα πεθάνουμε Έλληνες. Και κάτι άλλο είναι σημαντικό για μας, γιατί, επειδή ζούμε σε μια εποχή στην οποία εκτός και εντός σύνορων προσπαθούν να μας πείσουν ότι οι Κύπροι είναι ξεχωριστή εθνική οντότητα από τον ελληνισμό, και θα ήθελα να δηλώσω ότι η απάντηση μας σε όλους αυτούς τους νεοκύπριους είναι το μονόλαβε του Γρηγόρη Αυξεντίου, που μόνο ένα γνήσιος Έλληνας μπορούσε να το πει. Να πω κι εγώ κάτι τώρα. Ναι. Αύριο όμως έχετε υποχρέωση η αίθουσα της εταιρείας υπηρετικών μελετών να είναι κατάμεστη για να πάρουν το μήνυμα όλοι οι παρόντες, να το μεταφέρουν, ας πούμε, όπου υπάρχει ελληνικό στοιχείο. Αυτό είναι σίγουρο. Έτσι. Κινητοποιηθείτε επομένως να έχουμε κόσμο αύριο για να πάρουν το μήνυμα και της απόψινής εκδήλωσης εδώ πέρα στο κανάλι. Σίγουρα. Αλλά παράλληλα, ας πούμε, αυτά που λέμε απόψε εδώ πέρα και θα πείτε και αύριο να τα ακούσει πολλοί κόσμος. Να φτάσει, ας πούμε, σε κάθε ελληνική καρδιά. Σίγουρα είναι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ. Ναι, να είστε καλά. Ναι. Λοιπόν, Αντώνη, συγγνώμη, αν είναι ζωντανή εκπομπή θα έχουμε παρεμβάσεις. Νομίζω πως οι συμπατριώτες σας, οι συμφοιτητές σας συμμετέχουν απόψε στην εκπομπή αυτή και ενθουσιασμένοι και αυτοί από αυτά που λέμε, που ακούνε, και παίρνουν το τηλέφωνο και βάζουν και αυτή τη δική τους, ας πούμε, σφραγίδα. Λοιπόν, λέω, το 76% του λαού στις 24 του Απρίλη με το σχέδιο Ανάν. Με το σχέδιο Ανάν. Μεγάλο ποσοστό. Ναι, πολύ μεγάλο. Είπε όχι στη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Ναι. Η πολιτική ηγεσία όμως συνέχισε να ακολουθεί αυτή την πορεία. Γιατί? Αυτό είναι το ερώτημα. Ξέρετε όμως, να σας πω κάτι, επιτρέψτε μου λιγάκι, ναι. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Η πολιτική είναι ο καθρέφτης των πολιτών, συγγνώμη. Σωστά. Σωστά. Έτσι δεν είναι? Απολύτως. Άρα αυτούς τους πολιτικούς που έχουμε, που έχετε και εσείς στην Κύπρο, που έχουμε και εμείς εδώ, δεν βγαίνουν, ας πούμε, δεν έρχονται από πουθενά, οι πολίτες τους βγάζουν. Άρα θα πρέπει, το άκουσα και προχθές από κάποιον ακαδημαϊκό αυτό, θα πρέπει επομένως ο πολίτης να αποκτήσει παιδεία, να αποκτήσει συνείδηση εθνική και ανάλογα να αποφασίζει. Δεν βγαίνει, ας πούμε, ο κύριος Χριστόφιας ή ο κύριος Αναστασάκης, όπως τους λένε και κάτω, εν πάση περιπτώσει, από μόνοι τους. Οι πολίτες τους βγάζουν. Έτσι δεν είναι, Αντωνή? Ακριβώς.
Όταν το 76% μέρος του κυπριακού λαού λέει όχι στο σχέδιο Ανάν, από εκεί πρέπει να υποθέσει κανείς. Αυτό το 76% γιατί δεν διαλέγει, ας πούμε, τους πολιτικούς εκείνους που θα κάνουν, ας πούμε, θα κάνουν αποτέλεσμα αυτό το όραμα της ελεύθερης Κύπρου. Ο κομματισμός είναι μεγάλη αρρώστια και από αυτόν υποφέρουμε. Αυτό που φαίνεται, έτσι. Ναι. Και εσείς. Λοιπόν, για να συναλοκληρώσει λίγο την άποψή του. Ακριβώς αυτό. Ο κομματισμός είναι. Πάνω από το κόμμα πρέπει να το καταλάβουμε. Είναι η πατρίδα, είναι το εθνικό συμφέρον. Αυτό το ξέρω. Το ξέρουμε. Είναι το εθνικό συμφέρον. Πρέπει να το καταλάβουμε το πράγμα να πούμε. Γι' αυτό παλεύουμε. Για να μεταδώσουμε αυτό το μήνυμα και στους υπόλοιπους. Εσείς έχετε μια ονομασία αυτόνομη φοιτητική. Γιατί αυτόνομοι είμαστε. Ακομμάτιστοι. Μόνοι μας, δική μας πρωτοβουλία των παιδιών ήταν να ξεκινήσουμε αυτό το εγχείρημα και το χαιρόμαστε όμως. Ναι. Κάτι άλλο να προσθέσει, Θοδωρέ? Να κλείσω με το σύνθημα της παραδάξεως που είναι «Ελάτε όλοι από αριστερά μέχρι δεξιά για την ελευθερία της πατρίδας μας. Τα κόμματα διχάζουν, η πατρίς ενώνει». Μάλιστα. Κύριε Σπανέ, τι έχετε να πείτε για σημερινή, για το σχέδιο Ανάν που ανάφερε ο Αντώνης, για τη σημερινή κατάσταση που επικρατεί? Επαναλαμβάνω τον χαρακτηρισμό. Η κατάσταση είναι θλιβερή. Να σας αποκαλύψω, να σας αναφέρω κάτι το οποίο δεν είναι... Πριν ολοκληρώσετε, ναι. Πριν. Καλησπέρα. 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 Χαίρετε. Ναι. Με ακούτε? Σας ακούμε. Θα ήθελα, κύριε Βαρομένε, να συγχαρώ για την απόψινή εκπομπή τον κύριο Σπανό, βεβαίως, που όχι μόνο συγχαρητήρια είναι εκεί, αλλά μάλλον πρέπει να αποτείει κανείς φόρο ευγνωμοσύνης, γιατί κομίζει μια ολόκληρη παιδεία μιας γενιάς, η οποία ευτυχώς βλέπω να αναβιώνεται στα νεότερα τέκνα της Κύπρου, τα οποία πραγματικά μας κάνουν να νιώθουμε εθνικά υπερήφανοι. Είναι αξιοπαρατήρητα τα εθνικά αντανακλαστικά, τα οποία αυτή τη στιγμή φέρνει η Κύπρος ως μπόλιασμα στην Ελλάδα, γιατί βάλλονται τα δικά μας εθνικά αντανακλαστικά και θεωρώ πολύ σπουδαία την παρουσία αυτών των καθαρών βλεμμάτων, τα οποία μας θυμίζουν, θα έλεγα με νοσταλγία, παλιότερες δικές μας εποχές. Κάπως έτσι μπορώ να το πω αδρά. Μου άρεσε η έκφραση για κρυστάλλινα και αγνά ιδανικά, και έτσι πραγματικά είναι, διότι όσοι έχουμε διαβάσει ιστορία και οι γονείς μας που έχουν ζήσει αυτά τα περιστατικά από κοντά μας τα έχουν περιγράψει, ακόμη και από τις διαδηλώσεις που γινόταν εδώ στην Ελλάδα για τα δίκαια της Κύπρου. Η αλήθεια της ιστορίας δεν πρέπει να κρύβεται ποτέ. Οι κύριοι που απόψε έχετε στην εκπομπή σας λένε την καθαρή αλήθεια από όλες τις πλευρές, και από το παρελθόν και στο παρόν. Είναι όλα τα θέματα έτσι ακριβώς όπως τα θίγουνε. Πρέπει επιτέλους να μάθουμε όλοι να αντικρίζουμε κατάματα τα γεγονότα, να μην ντρεπόμαστε για την αλήθεια, και νομίζω αυτό, όπως το είπα πριν, είναι ένα νέο μπόλιασμα του πώς νιώθαμε κι εμείς παλιά και έχουμε πάψει να νιώθουμε. Συγχαίρω, καταθέτω την χαρά μας, την συμπαράστασή μας και την υποχρέωσή μας, το χρέος μας απέναντι σε αυτό το φρόνημα, το οποίο κομίζει και φρόνημα σταυρού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σε καλά, ευχαριστούμε κι εμείς. Έγινε λόγος για το σχέδιο Ανάν. Εγώ το χαρακτηρίζω με μια λέξη. Ήταν μια αγγλική ατιμία το σχέδιο Ανάν. Χαρακτηριστικά. Ήμουνα μαζί με τον μακαρίτη τον Τάσο τον Παπαδόπουλο, τον πρόεδρο, και μιλούσαμε για το σχέδιο Ανάν πριν ακόμα τεθεί σε ψηφοφορία, σε δημοψήφισμα. Και μου λέει, έλα εδώ Γιάννη να δεις τον χάρτη. Ο χάρτης στο γραφείο του, και μου λέει, πρόσεξε το σχέδιο Ανάν. Στον κόλπο και στο μικρό ακροτήριο της Λεμεσού υπάρχουν οι βάσεις των Άγγλων. Και υπήρχε το σχέδιο σύμφωνα με το οποίο το σχέδιο Ανάν προέβλεπε κυριαρχία των αγγλικών βάσεων από τους Άγγλους, με προέκταση προς τη θαλασσίαν περιοχή με αυτό το σχήμα. Ξέρετε τι ήταν?
Ήταν μέσα τα πετρέλαια. Έμαθαν οι Άγγλοι, κατάλαβαν ότι υπήρχαν πετρέλαια και ήθελαν να μας πιούν και τα πετρέλαια. Όσο υπάρχει το 1950